Κύριε Κουρέα, να πούμε και δύο λόγια για την Νέα Σαλαμίνα του σήμερα. Μια ομάδα η οποία δείχνει να γυρίζει σελίδα, θα έλεγα, κατά κάποιο τρόπο. Δουλεύει πιο επαγγελματικά. Προσπαθεί και η διοίκηση να είναι πιο σωστή στις υποχρεώσεις της. Πώς βλέπετε εσείς και πώς κρίνετε, όχι μόνο αγωνιστικά, αλλά και εξωαγωνιστικά, διοικητικά, θα έλεγα, την προσπάθεια που γίνεται? Οπωσδήποτε μια Σαλαμίνα, όχι μόνο εμένα, αλλά του κάθε Σαλαμιναίου, είναι κομμάτι της ζωής μας. Εντάξει, περάσαμε από πολλά δύσκολες περιόδους λόγω της προσφυγιάς και μια περίοδος κακοδιαχειρήσεων, δηλαδή ίσως και λόγω της γενικής κατάστασης λόγω της προσφυγιάς, αλλά τα τελευταία χρόνια βλέπω να γίνεται μια σωστή δουλειά, να μπαίνουμε στο σωστό δρόμο. Ελπίζω να συνεχίσουμε. Υπάρχουν αδυναμίες. Είναι φυσιολογικό μόνο να δεν θα κάνεις, κάθεσαι να κάνεις τίποτε, δεν κάνεις λάθη. Από τη στιγμή που προσπαθείς, θα γίνονται και λάθη. Τα λάθη να τα εντοπίζουμε, να τα συζητούμε, σαν μια οικογένεια να τα διορθώνουμε και για να μπορέσουμε να πάμε μπροστά. Είναι ελπιδοφόρο το μέλλον της Νέας Σαλαμίνας, εκτός από την... Δηλαδή εγώ, για να καταλάβετε, το τελευταίο πάει παραπάνω και φορώ παιχνίδια των ακαδημιών αυτό, παρά τους μεγάλους, και ειλικρινά βλέπω να πούμε, συγκρίνονταν με τις ακαδημίες των άλλων ομάδων, βλέπω να πούμε στη Σαλαμίνα να γεννήσκεται μια πολλά καλή δουλειά, να υπάρχουν πολλά ταλέντα και όπως δηλαδή, στο παρελθόν, δηλαδή είναι κάτι που τουλάχιστον από τα χρόνια που ήρθα στην Κύπρο την τελευταία 7 ετία, που το μεταφέρω να πούμε και σε παράγοντες, σε προπονητές που ασχολούνται για βέβαια στη Σαλαμίνα. Προσέξτε λαό τους. Δεν μπορούμε να έχουμε... Δηλαδή τώρα, μπράβο του και μακάρι να συνεχίσει. Έχουμε τον Πούσουλο. Έχουμε άλλα 3-4 παιδιά. Προσέξτε, δεν θέλουμε άλλους. Όταν ξεκινήσαμε, για μένα, όταν ήρθα, ήταν ένα από τα καλύτερα ταλέντα. Δεν είναι τυχαία που τον έπιανε τη Σπάγια. Εντάξει, τώρα δεν έχει σημασία να πούμε. Είχαμε τον Κυπριάνο, είχαμε τον Γιώργο τον Παναγή, είχαμε τα παιδιά των Μόδεστων, των Θεράποντος. Μα είχαμε πλειάδα νεαρών ποδοσφαιριστών, των Ορθόδοξων των Ιωάννου, που όταν ήρθα στην Κύπρο ειδικά να πούμε, και μιλούσαμε με ανθρώπους του ποδοσφαίρου, οι ποδοσφαιριστές, να ρωτούσαν τον Μπράβο και Κυριακό που τους είπαν και τόσα αυτά. Και όλα τα παιδιά χαθήκαν. Δηλαδή να μην ξαναπαναλάβουμε το ίδιο λάθος. Γίνεται μια καλή δουλειά σε όλα τα επίπεδα, να συνεχιστεί. Ο κόσμος της Σαλαμίνας, παρόλες τις δυσκολίες, παρόλο την οικονομική κρίση, είναι πάντα στο σωματείο. Η Σαλαμίνα μπορεί να γίνει πάλι η Σαλαμίνα που ήταν πριν τον πολεμό. Δηλαδή η Σαλαμίνα δεν έχει τίποτε να ζηλέψει, και είμαι σίγουρος ότι θα φτάσουμε εκεί, από ομάδες του Ελληνικούς, της Ανόρθωσης, του Απόλλωνα, της ΑΕΛ. Δηλαδή μιλούμε από απόψεως στήριξη και φιλάθλων. Εντάξει, μακάρι να έχουν και οι τίτλοι για να μπορούμε να τους συναγωνιστούμε και στους τίτλους. Διαφορετικά, δηλαδή βλέπουμε τον κόσμο τώρα που ακόμα η Σαλαμίνα τώρα ακόμα γίνεται καλή δουλειά. Αν κάνουμε και το βήμα παρακάτω, θα φαίνεται ήδη για διαφορά ο κόσμος πόσο κοντά είναι στη Σαλαμίνα. Δηλαδή, εγώ τον πρώτο χρόνο που ήρθα στην Κύπρο ήταν το χρόνο που είμαστε στη δεύτερη κατηγορία, που επέζεται τον διαβάθμιση με τον Ολυμπιακό. Πότε ξαναπήγε τόσο κόσμο μέσα στο Μακάριο? Γέμωσα το Μακάριο, δεν έπρεπε το τούτο. Δηλαδή, αυτή είναι η Σαλαμίνα και αυτή θα γίνει. Είμαι σίγουρος ότι αυτή είναι η Σαλαμίνα που θέλουμε και αυτή η Σαλαμίνα που θα γίνει. Παρόλο που ξεκινούν από το Μιούτσαλο για να πάνε στην Πάπλακα. Και εγώ ένα διάστημα έκανα παιχνίδια, αλλά ύστερα λόγω προβλήματα υγείας, λόγω ορισμένων καταστάσεων,
παρακολουθώ την ομάδα, όποτε μπορώ, δηλαδή τα παιχνίδια στη Λεμεσό, προσεκτικά να πούμε, θέλω λόγω υγείας να πάει αυτό, αλλά ξέρουμε τι γίνεται και λέω γίνεται μια καλή σωστή δουλειά, υπάρχουν οι αδυναμίες, προσοχή και πιστεύω ότι θα έχουν καλύτερη μέρες για την αστυνομία. Θα παραμείνει στην εξάδα η ομάδα. Με σίγουρα, μα γι' αυτό λέω τώρα θέλουμε να πάμε δηλαδή λίγο, επειδή παρακολουθήσα και την προετοιμασία και αυτά, η Σαλαμίνα, αν είμαστε λίγο, δηλαδή να μην υπήρχε το πρόβλημα, δηλαδή ξεκινήσαμε τελείω το 5-3 με την Ομόνια, όλη την προετοιμασία δοκιμάζαμε έναν ο οποίος ήταν πολύ καλός, εγώ, τον Ολλανδόν, τον Σεντεμπάκ, και ξαφνικά να μένει αυτή και έκαναμε λίγο λάθος. Ενώ αν ξέραμε ότι θα έρθει, μπορούσαμε, πήγαμε και παίξαμε πρώτο παιχνίδι με τον Ομόνια, μια και τράγανε στην άμυνα που πρώτη φορά παίζαμε μεταξύ τους. Δηλαδή ακόμα και τελευταία στιγμή που υπογράψαν τον Άντιτς με τον Ζακοβίτς δεν έδειχναν να παίξουν. Δηλαδή χάθηκε εκείνη τον περίοδο της προετοιμασίας. Μετά κάνει αυτοί οι τραυματισμοί, μετά, αλλά εγώ φέτος δηλαδή η πορεία είναι 100% φορές καλύτερη από ό,τι την περίμενα να πούμε. Υπήρξαν ορισμένα προβλήματα, χρειάζεται χρόνος, υπομονή και πιστεύω ότι δηλαδή δεν πρέπει να, δηλαδή μπορούσαμε τέτοιο για πιο ψηλά, εντάξει τώρα κανένα πιο στηρίγματα που έμεινε εναντίον μας, ενώ μέχρι τώρα δεν έχει προβλήματα, ίσως κάποιοι αισθάνονται ότι η Σαλαμίνα είναι δαμέ, δηλαδή και στο παιχνίδι με το εθνικό και με χτες, δηλαδή και εγώ όταν κρίνω να πούμε τη διαιτησία, επειδή δεν ακουμπήσαμε τη διαιτησία, εγώ σε όλη μου την αυτή είναι ο διαιτητής μπορεί να κάνει το λάθος, όπως κάνει ο προπονητής. Κάποτε ρωτήσαν έναν μεγάλο προπονητή, τον Big Shackley στη Liverpool. Ένα παιχνίδι που έχασε η Liverpool στο τελικό του κυπέλλου με μια λαθασμένη, ήταν το φάουλ έξω από την υπαρχονική και πέναλτι και έφτιανε η αντίπαλη ομάδα του Manchester United. Και πήγαν οι δημοσιογράφοι να του πούν τι έχει να πει για το ίδιο. Και η απάντηση του ήταν, εγώ λέω όλη την καριέρα μου έκανα και λάθος αλλαγές, έκανα λάθος μεταγραφές, δεν είχε κανένα διαιτητή να μου πει μα ρε έτσι και έτσι, γιατί έβαλες τον τάδε και δεν έβαλες τον τάδε. Έτσι και εγώ σέβομαι το αυτόν τους, κάνουν τα λάθη τους, όπως και οι πρόεδροι κάνουν λάθος στο πονητή, δηλαδή όλοι κάνουν λάθη στο ποδόσφαιρο, αλλά να ξεχωρίζουμε το λάθος από τη σκοπιμότητα. Δηλαδή, θεωρείς δύο ακριβώς τις ίδιες φάσεις, ο ίδιος διαιτητής τη μία εβδομάδα να παίρνει την μια απόφαση, την άλλη να παίρνει την άλλη απόφαση. Έγινε για μένα χτύψη και δημιουργήσε, δηλαδή αναλόγως με ποια ομάδα είναι. Υπάρχουν τα λάθη, είναι ανθρώπινα τα λάθη μέσα στο ποδόσφαιρο, αλλά είναι στην Κύπρο που γίνουν. Και ελπίζω να πούμε να υπάρξει δηλαδή κάποια καλύτερη αντιμετώπιση της Νέας Σαλαμίνας. Και εγώ είμαι αισιόδοξος για την Νέα Σαλαμίνα. Σας ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Αν θέλετε κλείνοντας να συμπληρώσετε κάτι. Όχι, γενικά για ένα πράγμα που εντάξει δεν το ακουμπήσαμε, αναφερθήκαμε για λίγο. Ένα άλλο πράγμα που δεν μου αρέσει και πάλι έχουμε την παγκόσμια αποκλειστικότητα.